τα μπουλούκια, τα θεατρικά μπουλούκια γενικά βεβαίως, με ηθοποιούς που πολλούς από αυτούς τους ξέρουμε και από τον κινηματογράφο, έχοντας τα μπαγκάζια τους κάποια απλά σκηνικά και κάποια τα πράγματά τους κτλ. Περιόδευαν σε όλη την επαρχία, έφταναν και στις πιο απομακρυσμένες περιοχές, θεάτριζαν τον κόσμο, τόσο με θεατρική παιδεία όσο και με μουσική παιδεία, έτσι ώστε ο τελευταίος χωρικός του τελευταίου και πιο απομονωμένου χωριού να μπορεί να δει θέατρο. Και ήταν πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Οι καραγκιοζοπαίχτες τηρουμένων των αναλογιών έκαναν το ίδιο πράγμα. Είχαν στα μπαγκάζια τους λίγες φιγούρες, οι οποίες όμως ανακάλυπταν ένα ευρύ ρεπερτόριο, τόσο κωμικό όσο και ηρωικό. Είχαν στα μπαγκάζια τους και τα βασικά τεχνικά εξαρτήματα και έφταναν σε ένα χωριό ένα πρωί, διαφήμιζαν το έργο τους, έστειναν τον Μπερδέ σε κάποιο καφενείο, έκαναν τη σχετική συναλλαγή με τον καφετζή, παρουσίαζαν το έργο και την επόμενη μέρα έφευγαν. Και φυσικά εκείνο το βράδυ ήταν σημείο αναφοράς για όλο το χωριό, γιατί είχε φτάσει το θέατρο στο χωριό. Καλωσορίσατε στο μπουλούκι μας. Οι παλιότεροι μπορεί να τα προλάβατε και οι υπόλοιποι σίγουρα τα έχετε ακουστά. Τα ονομαστά μπουλούκια των θεατρίνων που περιόδευαν στην ελληνική Ήπειρο. Αποφασίσαμε να ακολουθήσουμε τα βήματά τους, από πόλη σε πόλη. Σε ανανεωμένη μορφή, σε ένα μεταμπουλούκι. Εδώ τώρα στο Μπουλούκι ήμασταν λίγο περίεργα γιατί να σου πω το σκεφτόμουν. Γιατί είναι ξέρεις, πολύ ετερόκλητο όλο το πράγμα και με το κοινό. Δηλαδή πρώτα καραγκιοζοπαίχτης, μετά εμείς, μετά ο Φουσκιώλης. Φασάρα δεν το συζητάμε, αλλά είναι στην αρχή ότι ξέρεις, δεν θα είναι ομοιογενοποιημένο το κοινό. Αλλά όλες παραδόξως πάνε καλά οι παραστάσεις. Λοιπόν, εγώ είμαι η Ήρα και θα δούμε σήμερα stand-up comedy για να φύγουν τα διαδικαστικά. Πώς έχετε ξαναδεί stand-up comedy ζωντανά ένα χειροκρότημα? Μη σηκώνεις, έτσι θα σε βγάλω για μάθημα. Εδώ γίνεται ρε παιδάκι μου με αυτό το κορίτσι, στο τέλος θα πουλήσει τη μάνα της. Αυτό το σχήμα είναι αυτοδημιούργητο. Ήταν ιδέα κάποιου που δεν ξέρω και δεν με ξέρει μάλλον. Αλλά έχει μια φανταστική ιδέα να συνθέσει 3-4 διαφορετικούς καλλιτέχνες οι οποίοι έχουν καμία, είναι ετερόκλητοι, δεν έχουν καμία σχέση ο ένας με τον άλλον. Ωστόσο, υπάρχει μια τομή, ένας κοινός τόπος, γι' αυτό μπορούμε να συνεργαστούμε όλοι, ότι αποδεχόμαστε διαφορετικότητα του άλλου. Περίπου, ναι. Όχι, αυτό να κόβεις το μοντάζ. Αμάν, χανούμα, θέλεις να γίνουμε τέτοιοι.
Παιδιά, να είστε καλά και να μην φοβάστε τίποτα. Τίποτα, απολύτως.